Ο Καραγκιόζης είναι κεντρικός χαρακτήρας του παραδοσιακού ελληνικού και τουρκικού θεάτρου σκιών, το οποίο σε πολλές περιπτώσεις αποκαλείται με το όνομα του πρωταγωνιστή του. Στα τουρκικά ονομάζεται Καραγκιόζ, που σημαίνει μαυρομάτης. Στην Ελλάδα, Καραγκιόζης ως λαϊκός ήρωας εκπροσωπεί το φτωχό, εξαθλιωμένο πονηρό Έλληνα στο περιβάλλον της τουρκοκρατίας. Στον ελλαδικό χώρο εμφανίζεται στα 1841 στον Ναύπλιο, όπου στην εφημερίδα της εποχής γίνεται λόγος για τον Καραγκιόζ. Ο πρώτος καραγκιόζοπαίκτης στην Ελλάδα ήταν ο Μπαρμπαγιάννης Βραχάλης. Αμέσως ο Καραγκιόζης γίνεται δεκτός και αγαπητός στην ελεύθερη Ελλάδα και όπου παίζεται η παράστασή του γεμίζει από απλό κόσμο. Η πιο γόνιμη περίοδος που ανθεί το ελληνικό λαϊκό θέατρο σκιών είναι από το 1915 μέχρι το 1950. Στην περίοδο αυτή δημιουργούνται τα περισσότερα έργα από αυτά που παίζονται μέχρι και σήμερα και γεννιούνται οι μεγαλύτεροι καραγκιόζοπαίκτες. Κάθε γειτονιά έχει το δικό της μαντράκι, που γεμίζει κάθε βράδυ από πλήθος ανθρώπων κάθε ηλικίας. Οι κυριότερες φιγούρες του ελληνικού θέατρου σκιών είναι: Καραγκιόζης είναι ιδανικός τύπος του φτωχού Έλληνα, του τόσο φτωχού που έχει πια απαρνηθεί κάθε ιδιωτική φροντίδα και έχει εξυψωθεί σε έθιμη φιλοσοφική θεώρηση της ζωής. Αγλαία. Η γυναίκα του Καραγκιόζη εκπροσωπεί το χαρακτήρα της φτωχής Ελληνίδας νοικοκυράς. Βεζιροπούλα. Είναι η κόρη του Πασά, καλομαθημένη και δείχνει να σέβεται τον πατέρα. Χαριαβάς. Παμπώνας ανίσιος για όλα. Προσποιείται τον μισοκακόμη. Νιάνη. Είναι καλοντημένη. Φορά ψηλά καπέλα και παρασύρεται εύκολα στις κατηγορίες του Βίλου του Καραγκιόζη. Ο Πασάς είναι ο πρόσωπος της τουρκικής εξουσίας και την επισημότητά του την εκδηλώνει με το σοβαρά αυστηρό ύφος του και τον στόμφο της ομιλίας. Ο Μορφωνιός. Ονομάζεται Ζαχαρίας, είναι νάνος με πελώριο κεφάλι και μακριά μύτη, γι' αυτό μιλάει και με αυτή. Είναι καλοναθρεμένος και πολύ λιγόψυχος. Μπαρμπαγιώτος. Εκπροσωπεί τον βουνίσιο Έλληνα, τον γνήσιο Ρουμελιώτη, που ο χαρακτήρας του παραμένει αδιάφθορος μέσα στο πέρασμα του χρόνου. Είναι τύπος αγαθός, ηθικός και δυνατός. Καμαρώνει που είναι θείος του Καραγκιόζη και γι' αυτό του προσφέρει στοργικά την προστασία του. Στην Ελλάδα εμφανίστηκαν αρκετοί καραγκιόζοπαίκτες, όπως ο Αθανασίου Γιάννης, ο Ασπιώτης Μίμης, ο Βάγκος, ο Σπυρόπουλος Κώστας, που κράτησαν και κρατούν το θέατρο σκιών ζωντανό μέχρι και τις μέρες μας. Ένας από τους σπουδαιότερους είναι και ο Ευγένιος Παθάρης. Γεννήθηκε στην Κηφισιά στις 2 Ιανουαρίου του 1924. Μετά τις εγκύκλιες σπουδές του, άρχισε να ασχολείται με τη ζωγραφική και ιδιαίτερα με τους ήρωες του θέατρου σκιών. Από τους πρωτοπόρους ήταν ο πατέρας, Σωτήρης Παθάρης, ο οποίος απεβίωσε το 1974. Το γεγονός αυτό τον εξοικείωσε με το καλλιτεχνικό αυτό είδος και ξεκίνησε να δίνει ο ίδιος παραστάσεις αρχικά στη διάρκεια της κατοχής
σε θέατρα της Αθήνας, σε πρεσβείες, στη Γενάδιο Βιβλιοθήκη και άλλα. Από τότε έδωσε πληθώρα παραστάσεων τόσο στην Ελλάδα όσο και χώρες εξωτερικού, συμμετέχοντας σε διεθνή φεστιβάλ και συνέδρια, ειδικά για το θέατρο των σκιών. Μερικά από τα έργα του είναι «Πλέτη στο Σαράι», «Το Πιθάρι», «Ο Καραγκιόζης Τσιρορός», «Ο Καραγκιόζης Καφετζής», «Ο Θρίαμβος του Καραγκιόζη», «Ο Καραγκιόζης Ψαράς» και άλλα. Όπα, να χαρώ εγώ ξυπόλοιπη οικογένεια. Γεια σου Μπαμπάκο. Γεια σου πατερούλη. Γεια σου πατέρα μου. Έλα χωρί και μουσικές. Έλα και πανηγύρια. Ωραία, μας άνοιξε πάλι όρεξη. Άντε τώρα να βρούμε πάλι φαΐ. Φίλοι μου αγαπημένοι, γεια σας και χαρά σας. Σήμερα θα γίνουν θαύματα της τεχνολογίας. Θα δείτε μια τρομερή παράσταση. Την αφεντομουτσουνάρα μου τεχνικό υπολογιστών. Τι έχει να γίνει. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ελάτε γρήγορα εδώ βρε. Πού γυρίζετε? Έλα πατέλα. Έλα μπαμπάκα μου. Έλα μπαμπάκα μου. Πού είστε τόσες ώρες? Πήγαμε μία βόλτα στην πλατεία να δούμε το συντριβάν. Α, ωραία. Δεν πρέπει όμως να αργείτε γιατί δεν έχουμε συσίτιο. Τι φαΐ έχουμε σήμερα? Τι καλό μαγειρεύει η κατσαρόλα. Α, σήμερα έχουμε τρομερό φαΐ. Σήμερα έχουμε κουρέλι αυγολέμονο. Παναγία μου, θα χορτάσουμε πάλι. Δεν έχει τίποτα άλλο. Γλυκό δεν έχει σήμερα. Α, όσο για γλυκό μη συζητάτε, είναι τόσο γλυκό που είναι τόσο γλυκό. Είναι γλυκό του κουταλιού. Όχι, του πυρουνιού είναι. Και έφυγε όλο από το πυρούνι και τώρα δεν έχουμε. Έλα μωρέ, αφού κάθε φορά πεινάμε. Θα φάμε. Κάντε λίγο υπομονή μωρέ. Μου έχουν πει για μια καλή δουλειά. Θα ξεκινήσω, θα πιάσουμε κι εμείς λεφτά. Έλα πατερούλη μου, να πάρουμε κι εμείς ένα καλό σπίτι. Πατέρα μου, να πάμε κι εμείς να αγοράσουμε από ένα ζευγάρι παπούτσια. Παπούτσια θέλουμε. Ναι, θέλουμε παπούτσια. Πώς το έπαθα εγώ αυτό, να σας αφήσω πάλι χωρίς παπούτσια. Πώς το ξέχασα. Μα είναι τόσα χρόνια. Άντε γιατί τα πόδια μου από κάτω έχουν γίνει σαν σαγιονάρες. Και με κοροϊδεύουν στο σχολείο. Θέλουμε παπούτσια. Παπούτσια! Γρήγορα παπούτσια. Εντάξει ρε παιδιά, τι φωνάζετε αφού είμαστε φτωχοί. Να, δεν βλέπετε και τα δικά μου ποδάρια, πώς έχουν γίνει. Ωρε μάνα μου, εδώ θα φυδρώσεις πανάκια από τη βρώμα. Δεν γίνεται, το έχω σπείρει ντομάτες βιολογικές. Λοιπόν κολλητήρι, για πες μου τι νούμερο παπούτσι φοράς. Πατέρα μου, θα πάρεις ένα ζευγάρι 40. Έχει μεγαλώσει το ποδάρι μου και θα το βάλω και του χρόνου. Πολύ ωραία. Ένα ζευγάρι 40. Ο μεσαίος? Εγώ φορώ 39. Να μου πάρεις και εμένα 40 να το βάλω και το χρόνο. Άμα σου φεύγουμε το ποδόσφαιρο, θα βάλω μέσα εφημερίδα. Και ο μικρός, τι νούμερο παπούτσια θέλεις να σου πάρω αγόρι μου? 45. Τι λες βρε παιδάκι μου, 45 νούμερο παπούτσι βάζεις? Μέχρι να μου τα αγοράσεις, τόσο θα έχει πάει το ποδάρι μου. Άντε βρε από εδώ, με κοροϊδεύουνε κιόλας. Βρε ξέρετε τι θα κάνω εγώ για σας σήμερα? Ξέρετε τι παράσταση ετοιμάζω? Σήμερα, φίλοι μου αγαπημένοι, όπως είπε πριν και ο πατέρας μου, η παράστασή μας είναι ο Καραγκιόζης Μεγάλος Τεχνικός. Ο Καραγκιόζης υπολογιστήτων. Θα γίνει τεχνικόκος. Θα γίνει τεχνικός υπολογιστών. Ναι, και εγώ θα γίνω. Θέλω να σπουδάσω και θέλω να μου πάρεις και ένα κομπιούτερ. Άντε βρε από εδώ που ξέρεις και εσύ από αυτό. Πώς το είπες? Κονούπτερ. Τι είναι το κονούπτερ? Μαγνήτης κουνουπιών? Όχι ρε πατέρα, κονούπτερ είναι ένα φάρμακο για την πείνα. Τι το θες το φάρμακο μωρέ, πεινάς? Όχι πατέρα μου, το κονούπτερ είναι για να σκοτώνουν τα κονούπια. Ποια κονούπια βρε άμυαλε, σε στέλνω και στο σχολείο. Πατέλα μου, άκους αυτούς. Εμένα να σπουδάσεις σου λέω και να μου πάρεις και ένα PC. Άντε πάλι, τι είναι αυτό το PC πάλι? Ηλεκτρονικός υπολογιστής πατέλα. Μάθε πρώτα να το λες και μετά που θες και σπουδές. Δεν βλέπεις τα χαίλια σου. Άντε σπίτι. Καραγκιόζη, Καραγκιόζο, πού είσαι μωρέ παιδάκι μου, Καραγκιόζ. Καραγκιόζη, βγαίνε ρε παιδάκι μου που σε φωνάζουμε. Άντε γιατί αυτός θα μου κάψει τα αυγολέμονα με τις αγριοφωνάες του.
είναι βρε Χατζατζάρη, τι φωνάζεις? Καραγκιόζη, βρήκες δουλειά? Ναι, πώς, με έκαναν δήμαρχο. Τι λες βρε Καραγκιόζη? Τι λέω μωρέ, δεν βλέπεις εδώ πέρα που έχω γίνει στην αστυνογραφία την πείνα? Καραγκιόζη, άκουσες τον τελάλι του Πασά, βγήκε σήμερα το πρωί και φώναζε. Το πρωί, κάτσε να θυμηθώ τι έκανα το πρωί. Α, ναι, έτρωγα σουβλάκια. Σουβλάκια, με τι λεφτά μωρέ Καραγκιόζο μου? Με κάτι ονειρικά λεφτά, αυτά που έχουμε μόνο στα όνειρά μας. Άκου βρε παιδάκι μου και σου λέω θα σωθούμε. Θα σωθούμε, ποιος θα μας σώσει? Δεν σωζόμαστε εμείς, το είπε το Δουνουτού. Σου λέω Καραγκιόζο μου, σήμερα θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Σου λέω Χατζατζάρη μου, σήμερα θα φάμε πολύ ξύλο. Άκου, στο Σεράι έφεραν ένα πισί, αλλά δεν ξέρουν να το ανοίξουν. Και τι θες να κάνω εγώ μωρέ? Να πας να τους βοηθήσεις. Όποιος καταφέρει να το ανοίξει, λέει θα πάρει 5 σακιά λίρες και την κόρη του Πασάγη η γυναίκα του. Α, ναι, και κάτι μου έλεγε πιτσί ο πιτσικόκος πριν. Όχι πιτσί, πισί. Πιπί, δεν κάνω εγώ πιπί στο Σεράι. Είναι Τούρκοι στις τουαλέτες. Όχι βρε Καραγκιόζη, κομπιούτερ πισί. Αν της είπου στο τέλος πάντα κάτι βρίσκεις. Καλά. Πήγαινε. Καλά Χατζατζάρη, θα πάω. Αλλά να ξέρεις, όταν αρχίσει το ξύλο θα σε φωνάξω. Άντε να πάω και στο Σεράι, να δω πόσο ξύλο θα φάω σήμερα. Άρε Χατζατζάρη, τι μου κάνεις και τι θα μου κάνει. Δεν πήρα και τη φάκα για τα ποντίκια. Καραγκιόζη, τι έπαθες ψυχή της ψυχής μου, γιατί μιλάς μόνος σου? Απ' την πείνα παραμιλάς. Καλώς το φίλο μου το μορφωνιό με την κομψή μητούλα. Σταμάτα, θα το πω στη μαμά μου. Μη, και τη φοβάμαι τη φάλαινα τη μητέρα σου. Δεν τρώει καημένη, ο αέρας την παχαίνει. Πού πας Καραγκιόζο μου? Πάω στο Σεράι να φτιάξω ένα κομπούτερ. Βρε Καραγκιόζο μου, κομπιούτερ το λένε. Ναι ρε αγράματε, και πρόσεχε, μήπως έχει και ιό το κομπιούτερ. Ιω, το καλύτερό μου, θα το φτιάξω αμέσως. Πώς βρε Καραγκιόζη? Τι πώς, εγώ είμαι ειδικός των ειδικών, πιο ειδικός και από τους ειδικούς. Και γιατί παρακαλώ? Τι γιατί κουρκουμπίνι μου, 3 γιους δεν έχω εγώ. 1 ιός, 2 ή, 3 ή, με τόσους ιούς θα ρίξω μια κλωτσιά στον γκάλο του κομπιούτερ, θα του βάλω και μια τιμωρία, ρολόι θα δουλέψει. Βρε Καραγκιόζη μου, κρίμα τα παιδάκια. Καραγκιόζη, ο ηλεκτρονικός υπολογιστής δεν δουλεύει έτσι. Δεν εννοούμε έτσι τον ιό. Δηλαδή, τι να κάνω εγώ? Βρε Καραγκιόζη, τι να σου εξηγούμε? Τι να μου εξηγήσεις μωρέ? Άντε, πήγαινε αγαπητέ μου φίλε και να ξέρεις, είναι δύσκολη η δουλειά που διάλεξες. Θα χρειαστείς βοηθό. Ναι, Καραγκιόζη, βοηθώ να πάρεις. Τι βοηθώ, για το ξύλο? Ξέρω, θα φωνάξω το Χατζατζάρη, μαζί θα το φάμε. Όχι φίλε μου, βοηθό τεχνικό. Τέτοιο, δεν χρειάζομαι εγώ. Κανείς δεν ξέρει καλύτερα από μένα πώς να τα κάνει η θάλασσα και να τρώει ξύλο. Γεια σας τώρα, πάω άργησα. Γεια. Πατέλα μου, πατελούλη μου, περίμενε. Τι θες ρε Μπομπιά? Να έρθω κι εγώ πατέλα μου, πάρε με μαζί σου. Φύγε ρε, δεν ξέρεις εσύ. Ξέρω εγώ σου λέω. Βρε ουστ, φύγε από εδώ. Τα ξέρω τα κομπιούτερ, είμαι καλός. Φύγε ρε σπόρα, όταν μεγάλος. Εγώ θα έρθω κρυφά, δεν πάω να με διώχνεις. Ωρε μια βλάμανα, μια βλάχα, μια παλιοβλάχα. Ωρε μια βλάχα, μια παλιοβλάχα και τούτα βενίμα, ανά και τούτα βενίμα. Καλώς τον Μπαρμπαγιώργο. Καραγκιόζη, ξέχασες να μου πεις θείο. Θείο σου είμαι. Έλα ρε θεία μου, θείουλη μου. Καραγκιόζη, τι κάνεις μες στο παλάτι? Άκου Μπαρμπά,
Θεία μου, Τι βρήκα δουλειά. Τι δουλειά, ωραία. Σπουδαία δουλειά. Θα φάω σπουδαίο ξύλο. Γιατί παιδί μου Καραγκιόζο. Θα πάω να τους πιάσω τα ποντίκια, να τους ανοίξω τα παράθυρα, να τους δίνω τους γιους και θα με κάνουν τεχνικό πιτσιλιστό. Τεχνικό υπολογιστών θέλω να πω. Πρόσεξε, ανεψούδι μου. Πρόσεχε. Αυτά δεν γίνονται έτσι. Εγώ τώρα θα πάω γιατί το είπα και ο Καραγκιόζης τον κρατάει το λόγο. Και μετά τρώει ξύλο. Πήγαινε. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Τι θέλεις εδώ, Καραγκιόζη? Πατσά μου, ήρθα. Είμαι ο τεχνικός για τον υπολογιστή. Όχι πατσά τον πατέρα μου, βρε Καραγκιόζη. Καραγκιόζη, πρόσεξε πώς εκφράζεσαι. Και έλα γρήγορα να ξεκινήσεις. Εδώ είμαι, πατσά μου. Εδώ, κύριε Καραγκιόζη, ελάτε. Κύριε Καραγκιόζη. Καραγκιόζη! Ναι, πατσά μου, παρακαλώ, ορίστε, σας ακούω. Τι ακούς, ρε κουφέ? Σου μιλάει η κόρη μου. Ποιον που πότε, εμένα? Μα κύριε Καραγκιόζη. Εμένα είπες, κύριε Βαζιροπούλο μου. Δεν κατάλαβα. Έλα, Καραγκιόζη, εδώ είναι ο υπολογιστής. Πού, δεν βλέπω κανέναν. Μαμά μου, φάντασμα είναι. Κύριε Καραγκιόζη, μήπως μας λέτε ψέματα? Τίποτα δεν ξέρεις, βρε. Πρόσεχε, γιατί θα φας ξύλο. Θα φάω, δεν θα φάω. Και δυστυχώς δεν θα χορτάσω. Ξέρω, λέω πασά μου, ξέρω πολλά. Βρε τον υπολογιστή, πού είσαι πουλάκι μου, τι κάνεις, έφαγες εσύ σήμερα, γιατί εγώ σε λίγο θα φάω. Για πες, κανένα κουνούπι θα σκοτώσουμε. Είσαι σοβαρός, Καραγκιόζη? Τι κάνεις, μιλάς με το μηχάνημα? Α, μηχάνημα είναι. Ξέρεις πασά μου, αυτή είναι καινούρια τεχνική. Πρώτα το καλοπιάνεις και μετά γίνεται χαλί να το πατήσεις. Χαλάσανε και τα παπούτσια μου, ό,τι πρέπει είναι. Άσε τις χαζομάρες και ξεκίνα πριν σε στείλω στο πουντρούμι. Κάνε αυτό που θέλει η κόρη μου. Ωραία μάνα μου, την έβαψα. Λοιπόν Καραγκιόζη, θέλω πρώτα να πιάσεις το ποντίκι. Όχι, ξέχασα τη φάκα. Πού είναι, θα το πιάσω με τα χέρια. Ψιπ, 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 ποντίκι ποντικάκι. Πού σε βρε, έλα βγες και να δεις τι θα σου δώσω εγώ. Έλα, τυράκι. Τι κάνεις, βρε? Αυτό είναι το ποντίκι, βρε Καραγκιόζη. Να, πάρ' το και άνοιξε τα windows, τα παράθυρα. Καλά τα παράθυρα, πανεύκολα. Τα ανοίγω και χωρίς αυτό. Ρε που μπλέξαμε με αυτόν, μας κοροϊδεύει. Τελευταία σου ευκαιρία. Δεν σαν έχει ο υπολογιστής. Και μπες στο ίντερνετ. Διαφορετικά σε σκοτώνω. Ιω, πώς να έχει ιω, γεννούν τα μηχανήματα. Εγώ έχω ιω, 3 ιους έχω. Δεν έχει ο πασά μου. Μπες τότε στο ίντερνετ. Έχω και μια κεφάλα. Τώρα θα δεις εσύ, ψεύτη, απατώνα. Όχι πασά μου, μη τον πατέρα μου. Εγώ ξέρω, θα τα φτιάξω όλα και θα φύγουμε και δεν θέλουμε τίποτα. Γνωρίζεις από υπολογιστές? Ναι, πασά μου, δείτε. Μπράβο πιτσικόκο, τέλεια, τα κατάφερες. Δεν το πιστεύω. Κι εγώ που δεν υπολόγισα την αξία σου, γέ μου. Μπράβο, πιτσικόκο, τα κατάφερες. Μπορείς να πάρεις τον πατέρα σου και να φύγεις. Και μην ξανακούς ότι έμπλεξες, Καραγκιόζη, αλλή μονό σου. Ευχαριστώ, πασά μου. Ευχαριστώ πολύ. Φεύγουμε. Μια στιγμή. Εγώ θέλω να κάνω ένα δώρο στο γιο σου. Πες μου, μικρέ. Ζήτα μου ό,τι θες. Θέλω ένα κομπιούτερ. Θα το έχεις. Και εσύ, Καραγκιόζη, ελπίζω να κατάλαβες το λάθος σου. Ποτέ δεν πρέπει να μειώνεις και να υποτιμάς κανέναν. Όλοι έχουμε κάτι που μας κάνει ξεχωριστούς και σημαντικούς. Πάμε, Σαΐνι μου, αστέρι μου. Πάμε και σήμερα πήρα μάθημα που ήταν καλύτερο και από το ξύλο. Σώσει. Είναι πονηρεύομαι σαν το Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες, λευκό τους εντόνα.